Αυτή η κρέμα να ξέρετε ότι κάνει για πάρα πολλά πράγματα. Τα γαντάκια καθαρίζουν από πάνω, κάνοντας αυτά εδώ τα peeling. Και η κρεμούλα κάνει peeling από μέσα, εισχωρεί βαθιά στο δέρμα, γιατί είναι εγκεκριμένη σαν φάρμακο. Γι' αυτό μόνο όταν ακούεις, σου εμπνέει εμπιστοσύνη. Βάλε μια κρέμα των 6 ευρώ και δες το δέρμα σου να ζητά βοήθεια. Πρόκειται για την ανταπαλένη. Είναι ένα συνθετικό ρετινοειδές, το οποίο σε πολλές χώρες όπως και στην Ελλάδα κυκλοφορεί ως φαρμακευτικό προϊόν με ή χωρίς ιατρική συνταγή. Η χρήση του, ειδικά τώρα το καλοκαίρι, είναι επικίνδυνη. Μπορεί να καταστρέψεις αυτό που προσπαθείς να διορθώσεις. Δεν είναι skincare tip αυτό που λέω, είναι προειδοποίηση. Μείνε συντονισμένη για να δεις τι είναι αυτό το καινούριο TikTok trend που σε αφορά άμεσα. Και αναρωτιέμαι εγώ τώρα, με τόση εξέλιξη στην κοσμετολογία, με τόσο στοχευμένα, ασφαλή και αποτελεσματικά προϊόντα, είναι δυνατόν να παρασύρεσαι από επικίνδυνα TikTok trends? Γράψε μου τη γνώμη σου στα σχόλια.